ας νήμα με τα ξένιο κι ασημί, ποιος θα βρει απόψε να πιαστεί πριν φύγει απ' τα μάτια σου αυτό το πανέμορφο μισόγυμνο φεγγάρι. Λεπτά πλεγμένο με τα ξένιο κι ασημί, το σκηνή που ρίχνει το φιλί. Τα χείλη μου στα χείλη σου να δέσει, τις ανάσες να χωρέσει στο ίδιο μαξιλάρι. Φωνή σιρήνας με καλεί. Απόψε γίνε θάλασσα πλατιά κι εγώ καράβι που ήρθε η ώρα να σαλπάρει. Διπλά πλεγμένο με τα ξένιο κι ασημί, το σκηνή που ρίχνει το φιλί. Τα χείλη μου στα χείλη σου να δέσει, τις ανάσες να χωρέσει στο ίδιο μαξιλάρι. Για μίλα τώρα. Ναι, τώρα. Τώρα μια χαρά. Τώρα είναι μια χαρά. Ωραία. Ναι, λοιπόν, και η προσέγγιση είναι μινιμαλιστική πάνω στο έργο, με άξονα και πυρήνα την ερμηνεία και με μια αίσθηση ότι αναζητούμε το αίσθημα των τραγουδιών όπως τη στιγμή που γράφτηκαν από τον δημιουργό τους. Αυτό ήταν η Άρα δεν είναι αφιέρωμα, είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Ναι, ναι. Μάλιστα. Θα είναι αυτό το εγχείρημα, φανταστείτε ότι είναι ένα μουσικό δωμάτιο, ναι. Όπου μαζί με δύο κοντραμπασίστες, τον Θεοδωρή Κουέλη και τον Γιώργο Μουχτάρη, και τρεις εκλεκτές και εξαιρετικές καλεσμένες μας που θα έρθουν σε αυτό το φιλόξενο δωμάτιο, την Ελένη Τσαλιγοπούλου τώρα την πρώτη Τετάρτη, μια χαρά, την Κατερίνα Πολέμη τη δεύτερη Τετάρτη, στις 20 δηλαδή, και την τελευταία μας 27 η Αγγελική του Μπανάκη. Νομίζω θα έχει ένα εξαιρετικό ενδιαφέρον το όλο εγχείρημα. Πολύ πολύ ενδιαφέρον. Στο Σταυρό του Νότου Πλάς, έτσι? Ναι, στο Σταυρό του Νότου Πλάς. Και τι ώρα ξεκινάει περίπου η παράσταση? 9:30 καλό θα είναι να είναι όλοι εκεί, γιατί στις 10 θα ξεκινάμε. Τέλεια. Μια παράσταση με αρχή, μέση, τέλος, είναι κάτι θεματικό.
Και καλό θα είναι να είμαστε λίγο τυπικοί πάνω στις ώρες έναρξης, όλοι μας. Ξέρεις, γιατί στην Ελλάδα είναι και λίγο δύσκολο, λέει, και με 8 να γράψεις, πάλι 10 και μισή θα έρθουν, έτσι δεν είναι? Από την εμπειρία σου και εσύ, από τα live. Δεν είναι απαραίτητο αυτό. Δεν είναι απαραίτητο, δεν συμβαίνει πάντα. Όχι. Ναι. Συνήθως συμβαίνει, ειδικά μέρες όπως είναι οι Παρασκευές ή τα Σάββατα, αλλά καθημερινές νομίζω ότι είναι καλό και δείχνει και μια αίσθηση ότι έχεις επαφή με την πραγματικότητα. Γιατί περισσότεροι δουλεύουν και την άλλη μέρα. Δουλεύουν την επόμενη μέρα, μιλώντας γενικά, έτσι. Αλλά είναι και μια ώρα που είναι μια καθορισμένη, συνηθισμένη, κλασική ώρα κάποιων παραστάσεων. Των παραστάσεων ως παραστάσεις. Ναι. Μάλιστα, οπότε λοιπόν από αυτή την Τετάρτη για τις επόμενες 3 ο Απόστολος Ρίζος θα είναι στο Σταυρό του Νότου Πλάς σε ένα δωμάτιο με τον Μάνο Λοΐζο. Θέλω τώρα να μου πεις, γιατί λίγο πριν το καλοκαίρι κυκλοφόρησε και μια δουλειά, έτσι, ένα 45άρι. Ένα ψηφιακό 45άρι, όπως τα παλιά 45άρια, όπου στη μια πλευρά είχαν το ένα τραγούδι, στην άλλη ένα δεύτερο. Τα δύο τραγούδια αυτά είναι ένα ποίημα του Γιώργου Σουρή, που μελοποίησα έτσι, έχοντας τη βάση μιας παραδοσιακής, ας πούμε, μελωδίας της πόλης, και ένα παραδοσιακό από αυτά της Αμερικής, που ονομάζεται Ντούρου Ντούρου. Αυτά τα δύο αποτελούν το δισκάκι αυτό, το οποίο έχει τίτλο Ellis Island. Ακριβώς. Έτσι είναι ένα παιχνίδι λέξεων. Το Ellis Island είναι ο τόπος που φτάναν τα καράβια στην Αμερική. Ακριβώς. Με μετανάστες, και έχουμε λίγο παίξει πάνω σε αυτό το όνομα. Το Ellis είναι με 2 λάμδα και ήτα, δηλαδή είναι γραμμένο στα ελληνικά. Ακριβώς. Το I είναι, όπως λέμε, Άγιος, και το Land είναι ο τόπος, ας πούμε, έτσι. Να, ακριβώς. Και πραγματεύεται λίγο όλο αυτό που με έναν τρόπο έχουμε σαν αίσθηση το τελευταίο πολύ μεγάλο διάστημα, ότι τίποτα δεν αλλάζει. Αυτό το έχουμε ζήσει για τα καλά εμείς. Και στο γύρο μας περιβάλλον που μας εκπροσωπεί. Ακριβώς, έτσι. Αλλά και στους εαυτούς μας. Και μιλάω κυρίως γιατί ο Γιώργος Σουρής αυτό το ποίημα το περιγράφει πάρα πολύ καλά όλο αυτό. Ένα ποίημα που είναι γραμμένο το 1896 με τη χρεοκοπία της Ελλάδος τότε επί Τρικούπη. Από την άλλη, το Ντούρου Ντούρου πραγματεύεται όλα αυτά που πάντα απασχολούν τους ανθρώπους, σε οποιοδήποτε τρόπο και αν βρεθούν, όπου μιλάνε για τα πιο σημαντικά θέματα της ζωής. Ακόμα και σε έναν άλλο τόπο τα προβλήματα δεν υπάρχουν να υπάρχουν, από την ξένη γλώσσα που δεν ξέρεις να τη μιλάς, μέχρι ότι και εκεί οι κοινωνίες στείνονται με έναν τρόπο που έχει τους ίδιους προβληματισμούς. Είναι ένα δισκάκι συμβολικό ως τοποθέτηση σε όλο αυτό που συμβαίνει, έχοντας αναφορά σε τραγούδια τα οποία είναι γραμμένα πάρα πολλά χρόνια πριν. Ναι. Και ο κοινός παρανομαστής είναι ότι παρόλο που τίποτα δεν αλλάζει, στην πραγματικότητα αλλάζει. Απλά αυτές οι αλλαγές δεν φαίνονται. Και όταν υπάρχει μια πραγματική αλλαγή, αναδεικνύεται ένας πολιτισμός ο οποίος δίνει τη σκητάλη προς το μέλλον. Αυτό τώρα το ψηφιακό, πού μπορεί να το βρει κάποιος, όποιος θέλει? Μπορεί να το βρει στα iTunes, σε όλες τις ψηφιακές. Έχει κυκλοφορήσει κανονικά. Ναι, εγώ το ονομάζω ψηφιακό γιατί δεν έχει βγει φυσικός φορέας. Ναι. Θα υπάρξουν κάποια 45άρια, αλλά θα είναι ελάχιστα κομμάτια, συλλεκτικά, τα οποία κάποια στιγμή τώρα, τους επόμενους μήνες... δηλαδή υπάρχει, το έχεις δηλαδή στο μυαλό σου να βγει και σε φυσική μορφή, σε φυσικό 45άρι. Αλλά σε πολύ λίγα κομμάτια, σε πάρα πολύ λίγα κομμάτια. Δηλαδή όταν μιλάμε και λίγα κομμάτια, εννοώ μπορεί να μην είναι πάνω από 50... τόσο λίγα. Τόσο λίγο, ναι. Και πάμε λίγο να μου πεις και για το 6, το προηγούμενο σου, την ολοκληρωμένη δουλειά, την προηγούμενη, που έχει πάρει πάρα πολύ καλές κριτικές. Ναι, χαίρομαι που το ακούω, χαίρομαι έτσι που υπήρχε μια τέτοια αποδοχή.
Το 6 πραγματευόταν μία εξαετία από το 2010 στο 2016 που κυκλοφόρησε. Εξίσου και το 6. Εξίσου και το 6. Είναι το πώς αντιλαμβανόμουν κι εγώ οτιδήποτε συνέβαινε, όλη την πραγματικότητά μας. Έχει έναν υπαρξιακό άξονα και βασικό χαρακτηριστικό του είναι οι διαφορετικές οπτικές. Έξω και το εξώφυλλο που είναι έτσι ένα παιχνίδι πάλι με το τεστ, ας πούμε, που κάνουν οι οφθαλμία του για την αχρωματοψία. Μπράβο, ναι. Γιατί στην πραγματικότητα υπάρχει ένα παζλ διαφορετικών οπτικών, το οποίο ερμηνεύει όλα τα προβλήματα που έχουν υπάρξει. Και τα τραγούδια περιγράφουν την πραγματικότητα μέσα από τα μάτια ενός σκύλου, που είναι και το πρώτο κομμάτι, το σκυλί αδέσποτο, ενός ζευγαριού. Σε γενικές γραμμές είναι ένα άλμπουμ το οποίο αποτελεί ένα θεματικό άλμπουμ και έχει 6 μικρά μουσικά διηγήματα που το καθένα τους έχει μια διαφορετική οπτική σε όλο αυτό που βιώναμε και βιώνουμε αυτά τα χρόνια. Ακριβώς. Μάλιστα. Λοιπόν, εγώ να θυμίσω για άλλη μια φορά, λοιπόν, από την Τετάρτη που μας έρχεται και για τις επόμενες 3 Τετάρτες θα βρίσκεσαι στο Σταυρό του Νότου Plus. Ναι. Στην παράσταση «Σε ένα δωμάτιο» με τον Μάνο Λοΐζο. Θα είμαστε κυριολεκτικά σε ένα δωμάτιο. Αυτό θα υπάρχει και σκηνή πάνω. Ενδιαφέρον να ακούγεται. Και ανυπομονούμε κι εμείς. Έχουμε ξέρεις, είναι πολύ όμορφο η προετοιμασία όταν με έναν τρόπο ολοκληρώνεται, να νιώθεις πάρα πολύ όμορφα και να διατηρείς ένα χαμόγελο. Και επειδή σήμερα είχαμε μια γενική πρόβα και τελείωσα πριν λίγο, ας πούμε. Μια χαρά. Χαίρομαι πάρα πολύ. Σας περιμένουμε με τα σπουδαία τραγούδια. Με μια διαφορετική προσέγγιση από όπως την έχουμε συνηθίσει. Ορίστε. Με μια διαφορετική προσέγγιση από ό,τι την έχουμε συνηθίσει στα τραγούδια του Μάνου. Με μια διαφορετική νέα αρχιτεκτική προσέγγιση, και θέλω να ξεκαθαρίσω αυτό, ότι σε καμία περίπτωση δεν έχουμε μπει σε ένα τρυπάκι να κυνηγήσουμε τη διαφορετικότητα για τη διαφορετικότητα. Οι προσεγγίσεις, επειδή νομίζω ότι και λόγω των μελωδιών του Λοΐζου, ναι, σε βοηθάει πάρα πολύ. Είναι τόσο ισχυρές οι μελωδίες που οι οπτικές που μπορεί να φανταστείς και να ονειρευτείς με βάση τη δική σου, έτσι, το πώς σε έχει επηρεάσει εσένα, και μουσικά και αισθητικά, αυτός ο διάλογος οδηγεί σε κάτι το οποίο πραγματικά νιώθεις ότι είναι σύγχρονο. Ναι. Όπως πάντοτε σύγχρονα είναι και τα ίδια τα τραγούδια, και αναφέρομαι ακόμα και στις ηχογραφήσεις του. Ακριβώς. Εξαιρετικά, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που είχαμε έτσι έστω και τηλεφωνικά. Να είστε καλά. Λοιπόν. Καλά, καλή συνέχεια και καλή αντάμωση στο δωμάτιο με τον Μάνο Λοΐζο στο Σταυρό του Νότου. Έγινε. Να είστε καλά. Γεια χαρά. Γεια χαρά. Γεια σας. Γεια. Και τους περνάει η ώρα.